σ' αυτήν την ώρα. Στην αγάπη μου ότι να μην πεθάνει. Ναι. Σας καλωσορίζουμε όλους στο Φίλια. Είναι μια εκδήλωση για την γιορτή του ενός από τους 3 προστάτες του χωριού μας, του Αγίου Αθανασίου του Μεγάλου, που σήμερα γιορτάσαμε την ανακομιδή των Λειψάνων στην Ιερά Μονή. Σαν σήμερα σε τούτο το χωριό, που ήταν σε παλαιότερα χρόνια κεφαλοχώρη και είχε χίλιους περίπου κατοίκους, ήταν το μεγάλο γεγονός, το μεγάλο πανηγύρι, το πανηγύρι του Αθανασιού. Ήταν μια μέρα που όλοι οι δρόμοι ήταν πλημμυρισμένοι από κόσμο. Στα μαγαζιά του δεν έβρισκε στην κυριολεξία καρέκλα να κάτσεις, όπως και σήμερα ως έναν βαθμό. Και εκ μέρους της αδελφότητας Φιλιωτών είπαμε να επιχειρήσουμε, επειδή ήταν το τριήμερο της Πρωτομαγιάς, να επιχειρήσουμε να αναβιώσουμε αυτό το πανηγύρι. Ζητήσαμε τη συνδρομή ενός εκλεκτού πατριώτη με καταγωγή από του Φίλια, του Γρηγόρη του Φαρμακόπουλου, ο οποίος προσφέρθηκε ως πρόεδρος του Ομίλου Παραδοσιακών Χωρών του Πανεπιστημίου Πατρών να συμμετάσχει και με τον Όμιλο να μας παρουσιάσει μια παράσταση παραδοσιακών χωρών. Σας ευχαριστούμε όλους για τη συμμετοχή σας. Ευχαριστούμε φυσικά τον Όμιλο και τον Γρηγόρη τον Φαρμακόπουλο. Ευχαριστούμε τους εκδρομείς και από την Πάτρα αλλά και από την Αθήνα και το Κοροπή που για άλλη μια φορά τιμάνε το χωριό μας. Ευχόμαστε σε όλους χρόνια πολλά, ο Άγιος Αθανάσιος να είναι σε βοήθεια όλων μας. Και μια ανακοίνωση να κάνω, στο μοναστήριο όπως είδατε διενεργήθηκε μια αναγιοφόρος αγορά. Εάν κάποιοι έχουν λαχνούς και δεν έχουν δει ακόμη αν κερδίζουν, ο Γιώργος ο Παναγόπουλος έχει το σχετικό κατάλογο και μπορούν να απευθυνθούν εκεί για να τον διασταυρώσουν. Σας ευχαριστούμε πολύ και 2 λόγια από τον πρόεδρο του Ομίλου, τον πατριώτη μας, τον Γρηγόρη τον Φαρμακόπουλο. Ευχαριστούμε. Καλημέρα, χρόνια πολλά σε όλους. Ο Άγιος Αθανάσιος ο Μέγας, βοήθεια σε όλους τους φιλιώτες, τους φιλέους και σε όλο τον κόσμο. Εδεσιμότατε πατέρα Αθανάσιε, κύριε Πρόεδρε της τοπικής κοινότητας, κύριε Πρόεδρε και μέλη της αδελφότητας Φιλιωτών, Πρόεδρε Πολιτιστικού Συλλόγου από το Σοποτό, από το Δρυμό και άλλοι φίλοι γνωστοί, καλωσορίσαμε στο Φίλια σήμερα. Ο χορευτικός όμιλος
προσωπικού ο Όμιλος Ελληνικών Παραδοσιακών Χωρών του Πανεπιστημίου με ιδιαίτερη χαρά δέχτηκε την πρόσκληση της αδελφότητας να συμμετέχει στο σημερινό εορτασμό και θα παρουσιάσουμε δύο μέρη, δύο χορευτικά τμήματα. Στο πρώτο μέρος που θα ξεκινήσει ευθύς αμέσως θα παρουσιαστούν ντόπιοι χοροί, στεριανοί εδώ, του Μοριά και της Πελοποννήσου και της Ρούμελης, και θα ξεκινήσουμε με ένα τραγούδι που θα μας τραγουδήσουν οι χορευτές και θέλουμε έτσι την προσοχή σας. Θα είναι το τραγούδι «Ο ήλιος ευασίλευσε Ελληνά μου». Συνεχίζουμε με το τζακόνικο, με ένα χορό από τη Τζακονιά της Αρκαδίας. Στη συνέχεια ένα χορό στα τρία από το Μοριά και συνεχίζουμε με το «Μπαίνω μες στα μπέλη» που γυρίζει στη συνέχεια σε τασιά της Θεσσαλίας. Θα ακολουθήσει το γαϊτανάκι, το εντυπωσιακό, και θα τελειώσει το πρώτο τμήμα με έναν τσάμικο και καλαματιανό. Ευχαριστούμε πολύ, καλή διασκέδαση. Στην αλλαγή των τμήματων θα σας μιλήσω και λίγο πώς έχω δει εγώ του Φίλια πριν από 40-50 χρόνια περίπου. Ευχαριστώ, καλή διασκέδαση. Η
βράχηκαν για μένα μάνα και βράχηκαν τα ταμικά και βράχηκαν μάνα μάνα και βράχηκαν τα ταμικά και βράχηκαν τα ταμικά και τα σπάτα που χαριέσα και βράχηκαν τα ταμικά και τα σπάτα που Είδα από γάλανα ξανθάλικα κύκρα σου γαλανού μαύρου ματού φτιαγμένα μαύρα μάτια. Είδα απόψη στον όνειρό μου είδα απόψη στον όνειρό μου μαύρα ματάκια στο πλευρό μου. Κι ξυπνώ γάλανα ξανθάλικα κύκρα σου γαλανού μαύρου ματού φτιαγμένα μαύρα μάτια.